Τα τελευταία νέα φέρνουν τον Ολυμπιακό σε συζητήσεις με τον Κρίστοφερ Βέλντε, τον πολυτιμότερο παίκτη του πολωνικού πρωταθλήματος. Ο 24χρονος νορβηγός αριστερός εξτρέμ της Λεχ Πόσναν έχει τραβήξει τα βλέμματα των Ερυθρόλευκων, που αναζητούν την επόμενη μεγάλη προσθήκη στο ρόστερ τους. Σύμφωνα με τα πολωνικά μέσα, οι διαπραγματεύσεις είναι σε προχωρημένο στάδιο, με την τιμή του παίκτη να φτάνει τα 6 εκατομμύρια ευρώ. Η σημερινή χρηματιστηριακή αξία του Κρίστοφερ Βέλντε βρίσκεται στο ανώτατο σημείο, γεγονός που γεννά ερωτήματα για το αν αξίζει την επένδυση αυτή. Ο Βέλντε, έχοντας κατακτήσει τον τίτλο του πολυτιμότερου παίκτη στο πολωνικό πρωτάθλημα, έχει αποδείξει την αξία του στο γήπεδο με τις εξαιρετικές του επιδόσεις και την ικανότητά του να δημιουργεί και να σκοράρει. Ωστόσο, το ποσό των 6 εκατομμυρίων ευρώ δεν είναι αμεληταίο και ο Ολυμπιακός πρέπει να σταθμίσει τα υπέρ και τα κατά πριν προχωρήσει σε μια τέτοια κίνηση. Από τη μία, η προσθήκη ενός ταλαντούχου παίκτη όπως ο Βέλντε θα μπορούσε να ενισχύσει σημαντικά την ομάδα και να προσθέσει ποιοτικά στοιχεία στην επίθεση. Από την άλλη, το υψηλό κόστος μπορεί να αποτελέσει ένα ρίσκο, ιδιαίτερα αν ο παίκτης δεν καταφέρει να προσαρμοστεί άμεσα στις απαιτήσεις της ελληνικής Super League και των ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Ο Βέλντε διαθέτει τα προσόντα να κάνει τη διαφορά και η ηλικία του, 24 ετών, δείχνει ότι βρίσκεται στην καλύτερη φάση της καριέρας του. Ο Ολυμπιακός έχει παράδοση στο να αναδεικνύει και να εκμεταλλεύεται τα ταλέντα, και ο Βέλντε θα μπορούσε να είναι η επόμενη μεγάλη επιτυχία της ομάδας. Ο Ολυμπιακός φαίνεται να έχει στρέψει τον ενδιαφέρον του στον ταλαντούχο εξτρέμ Γιουσούφ Σαρί με τον πρόεδρο της Ντέμιρσπορ, Μουράτ Σαντσάκ, να επιβεβαιώνει τις φήμες περί διαπραγματεύσεων. Η μεταγραφή του 25χρονου ποδοσφαιριστή έχει γίνει αντικείμενο συζητήσεων εδώ και αρκετούς μήνες, με τις δύο πλευρές να προσπαθούν να καταλήξουν σε συμφωνία. Ο Μουράτ Σαντσάκ αποκάλυψε ότι υπάρχουν ενδιαφερόμενες ομάδες από τη Ρωσία, τη Γαλλία και την Ελλάδα, αλλά ο Ολυμπιακός φαίνεται να έχει το προβάδισμα. Ωστόσο, το ζήτημα της τιμής του παίχτη αποτελεί σημείο τριβής. Ο πρόεδρος της Ντέμισπορτ δήλωσε ότι θεωρεί το Σαρί πολύ πιο ταλαντούχο από άλλους παίχτες που έχουν πωληθεί πρόσφατα και γι' αυτό ζητάει ένα εξωφρενικό ποσό της τάξης των 15 εκατομμυρίων ευρώ. Η τακτική του πρόεδρου της τουρκικής ομάδας φαίνεται να περιλαμβάνει το γνωστό ανατολίτικο παζάρι, με την αρχική τιμή να είναι υπερβολικά υψηλή, προκειμένου να ξεκινήσει διαπραγμάτευση από ψηλά και να υπάρξει περιθώριο για μείωση. Είναι γνωστό ότι οι Τούρκοι διαπραγματευτές συχνά χρησιμοποιούν αυτή τη μέθοδο για να πετύχουν την καλύτερη δυνατή συμφωνία για την ομάδα τους. Σε πρόσφατες δηλώσεις, ο πρόεδρος της τουρκικής ομάδας ανέφερε τα εξής: Ο Γιουσούφ Σάρι είναι ένας πολύ ταλαντούχος παίχτης. Ομάδες από τη Ρωσία, τη Γαλλία και την Ελλάδα ενδιαφέρονται. Είμαστε σε συζητήσεις με τον Ολυμπιακό για περίπου 6 μήνες. Αν ο Γκούζα Ιντίν κάνει 5 εκατομμύρια ευρώ, ο Σάρι κάνει 15 εκατομμύρια ευρώ. Είναι πολύ πιο ταλαντούχος παίχτης. Η μεταγραφή του Γιουσούφ Σαρί αποτελεί ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα για τον Ολυμπιακό, αλλά η υπερβολική τιμή που ζητάει η τουρκική ομάδα αποτελεί ένα σημαντικό εμπόδιο. Η τακτική του ανατολίτικου παζαριού μπορεί να οδηγήσει σε μακροχρόνιες διαπραγματεύσεις, αλλά ο Ολυμπιακός πρέπει να είναι προσεκτικός ώστε να μην υπερβεί τα οικονομικά του όρια.